Κάθε βολή ψάρι. Κάθε βολή ψάρι. Ρε Φέη, τι θα φάμε σήμερα? Δεν ξέρω. Τι θα έλεγες σε κανένα ψαράκι? Ψαράκι? Ναι. Πώς θα αυτό τώρα? Αφού είμαστε μπροστά στη θάλασσα δεν μπαίνεις να πιάσεις κανένα. Και τι ψάρι θα θέλεις να φας? Μια συναγρία. Συναγρίδα. Μία. Δεν θα φας κανένα λούτσο? Να κάνω βαρβάτο έτσι ωραίο. Όχι. Ένα ασημένιο, ωραίο. Say no more. Ασημένιο ψαράκι. Ναι. Ασημένιο ψαράκι. Ναι. Πάμε. Πάμε για ασημένιο ψαράκι λοιπόν. Καλό ψαράκι, Σήμερα λοιπόν θα δούμε ένα βιντεάκι πώς μπορούμε να πιάσουμε γρήγορα μελανούρια, χωρίς ψωμιά, χωρίς συρτές, χωρίς ιδιαίτερη κατανάλωση καυσίμου, ειδικότερα αν έχουμε μια ηλεκτρική μηχανή. Είναι Ιούλιος, τα μελανούρια έχουν αποχύσει τελείως, οπότε τώρα γινόνται αρκετά επιθετικά. Αυτό όμως που θα δούμε σήμερα δεν είναι μόνο ψάρεμα μελανουριών, αλλά θα δούμε πώς μπορούμε να πιάσουμε μελανούρια χωρίς καιρό. Και όταν λέω χωρίς καιρό, τα μελανούρια όταν έχει καιρό είναι πολύ επιθετικά και είναι αρκετά πιο εύκολο να τα πιάσεις. Αλλά όταν δεν έχει καιρό είναι λίγο μίζερα. Δεν τρώνε εύκολα, θέλουν την αφοπιά τους. Είναι αρκετά γνωστό αυτό. Ωστόσο εμείς θα δοκιμάσουμε να τα πιάσουμε σήμερα χωρίς καιρό. Θα πιάσουμε με άπνοια. Άπνοια. Έχει ένα ελαφρύ αεράκι κατηγορίας ενός μποφόρ, το οποίο είναι σαν να μην υπάρχει. Παρ' όλα αυτά θα δούμε μερικά κολπάκια που μπορούμε να κάνουμε για να πιάσουμε μελανούρια. Θα τα εξηγήσω στη διάρκεια του βίντεο, καθώς θα συναντούμε κάποιες συνθήκες ευνοϊκές. Και για τεχνητό θα χρησιμοποιήσουμε μικρά ποπεράκια. Μάλιστα. Η Westin αυτή τη στιγμή έχει ένα ποπεράκι. Δεν έχω συμμετάσχει καθόλου στο σχεδιασμό του. Απλά υπήρχε και το πήρα να το δοκιμάσω και από ό,τι φαίνεται δουλεύει μια χαρά. Είναι το Spot On Popper, αυτό το μικρό ποπεράκι, και το συγκεκριμένο χρώμα Silver Arrow λέγεται. Μοιάζει πάρα πολύ με αθερίνα. Έχει μια ασημένια πλευρική γραμμή, διάφανο σώμα με αντανακλαστική ταινία μέσα, και ότι είναι διάφανο αφήνει το φως να περνάει και κάθετα από πάνω, κάτι που κάνει και η αθερίνα η κανονική, οπότε θεωρώ ότι τα μελανούρια θα το φάνε. Θα εφαρμόσω ό,τι ξέρω από το παρελθόν, τα έχουμε πει αρκετές φορές, θα τα πούμε και σήμερα μια φορά. Πάμε να πιάσουμε μερικά μελανούρια, προσπαθήσουμε τουλάχιστον, γιατί αυτές τις συνθήκες πολλοί δεν θα το τολμούσαν καν. Αφού όμως η σύζυγος θέλει ψάρι, θα πιάσουμε ψάρια. Ναι. Ήρθε, πως δεν ήρθε. Λοιπόν,
Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Καλό, Εδώ, παιδιά, αυτός ο λίγος κερουδάκος πάει προς τα βράχια και γυρνάει τα ντυμάμαλο πίσω. Είναι πάρα πολύ καλό για αυτό που κάνουμε. Όπως βλέπετε, όταν δεν έχει καιρό μπορούμε να εκμεταλλευτούμε ό,τι μας δίνει η συγκεκριμένη μέρα. Όπως λέει και η παροιμία, αν η ζωή σου δίνει λεμόνια, φτιάχνεις λεμονάδα. Πάντα τα μελανούρια θέλουνε κάτι. Ένας ωραίος. Με καιρό πολύ καλύτερα. Έλα. Πόσο δύσκολο να το κρατήσεις. Okay. Ow. Come on. Ωραίο, Ωραίο ψαράκι. Η τεχνική είναι απλή. Κάνουμε μικρά pop με το καλάμι μας και με το μηχανισμό μας. Δεν είναι και να κάνουμε με μεγάλη δύναμη δυνατά pop. Χαλαρά. Ίσα ίσα να μιμηθούμε το φυσικό κυνήγι που κάνουν τα μελανούρια στον αφρό. Αυτό λοιπόν το pop μοιάζει πάρα πολύ με τον ίδιο ήχο που κάνουν και τα μελανούρια όταν κυνηγάνε. Οπότε θα τους τραβήξουμε την προσοχή στην επιφάνεια και μόλις ανέβουν θα επιτεθούν στο ποπεράκι. Το συγκεκριμένο ποπεράκι έχει και φτερό στην ουρά, κάτι που θα μας διευκολύνει ακόμα καλύτερα γιατί τα μελανούρια γουστάρουν τα φτεράκια. Πού θα βρούμε μελανούρια με πόπερ? Παιδιά, από βράχινους απόμερους κάβους, βραχονησίδες, ξέρες. Δεν είναι, ειδικά αυτή την εποχή, ο υποθαλάσσιος κόσμος είναι γεμάτος μελανούρια που κυνηγάνε. Έχει μπει η αθερίνα, αυτό είναι το σημαντικό, να μπει η αθερίνα καλά και τα μελανούρια ξέρουν τι θα κάνουν. Δεν υπάρχει θέμα. Εμείς είναι το θέμα να προσαρμόσουμε την παρουσία μας στο υποθαλάσσιο περιβάλλον. Οπότε, τώρα που έχει μπει λοιπόν η αθερινούλα, η γεματούλα, όλη μέρα τα μάτια τους είναι στην επιφάνεια και επιτίθονται σε οτιδήποτε μοιάζει με αθερίνα, γιατί αυτό κυνηγάνε όλη μέρα. Τώρα διαφορούν σχετικά για καβουράκια, γαριδάκια, σκουλικάκια και κοιτάνε να φάνε πρωτεΐνη και λίπος, άρα αθερίνα. Όσο πιο πολλές, τόσο το καλύτερο. Οπότε αυτό θα εκμεταλλευτούμε και εμείς. Αν δούμε πουθενά κοπάδι με αθερίνα, εννοείται και ρίχνουμε. Εννοείται. Γιατί κάπου εκεί μέσα ή από κάτω παραμονεύουν και τα μελανούρια. Το ωραίο με το πόπερ είναι ότι ακόμα και αν δεν κυνηγάνε αυτή τη στιγμή, δηλαδή η αθερίνα είναι ήρεμη και τα μελανούρια είναι από κάτω, το πόπερ μπορεί να πυροδοτήσει επιθέσεις. Να κάνει τα ήρεμα μελανούρια να νομίζουν ότι έχει ξεκινήσει το κυνήγι και ανεβαίνουν επάνω και πετύχονται. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ τα ψάρια. Ωραία ένα πράγμα.
Βλέπεις. Κάτσε φάρμο. Τσιμπάνε τόσο πολύ. Το πιάσα. Να το ρε παιδιά, να το ωραίο ψάρι. Πολύ ωραίο ψαράκι. Έχουμε πει πολλές φορές ότι πολλά ψάρια δεν γουστάρουν τα ρεύματα. Αυτό όμως δεν ισχύει με τα μελανούρια. Ακόμα και αν δείτε ρεύματα όπως εδώ, ρίξτε μέσα στα ρέματα. Δεν μασάνε μία. Αυτά τα ψάρια είναι στημένα για να κυνηγάνε στα ρέματα. Οπότε μην αγχωθείτε. Οπα. Σε αυτό το ψάρεμα δεν καθόμαστε να βαράμε στο ίδιο σημείο συνέχεια και συνέχεια. Σούπερ λάθος. Σε αυτό το ψάρεμα κινούμαστε. Εγώ βάζω την Garmin να κινείται με 0,2-0,3 του μιλίου σε προκαθορισμένη κατεύθυνση. Είτε τη σχεδιάζω στο βυθόμετρο, είτε τη δίνω από το control και αφήνω τη μηχανή να με πηγαίνει παράλληλα με τα βράχια σε μια απόσταση περίπου 60 μέτρα, 50 μέτρα και κάνω βολές όσο πιο κοντά μπορώ στα βράχια και τραβάω προς τα εμένα. Αν δεν με βοηθάει ο καιρός, εννοείται δεν θα είμαι στα 50-60, θα είμαι στα 40, αλλά ποτέ πιο κοντά. Τα μελανούρια θα ξεκολλήσουν από τα βράχια, μην στεναχωριέστε και θα ανεβούν πάνω. Και όσο πιο βαθιά, τόσο το καλύτερο. Δηλαδή, αν είναι πολύ κοφτά τα βράχια και είσαι, ας πούμε, στα 30 μέτρα βάθος, μόλις 40 μέτρα από την ακτή, ακόμα καλύτερα γιατί είσαι αόρατος. Δεν υπάρχεις για αυτά. Άμα είναι ρηχά τα νερά, είναι πιο μίζερα και τρώνε πιο μακριά από το σκάφος. Αλλά άμα είναι κοφτά τα νερά, μπορεί να φάνε μέχρι και στο τελευταίο μέτρο από κάτω σου. Αυτό είναι φοβερό. Το να βγούμε και να ψαρέψουμε μελανούρια με ποπεράκι και βολές, εκτός από αποδοτικό, είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Νιώθεις την αδρεναλίνη, βλέπεις επιθέσεις στον αφρό και αυτά τα μικρά τερατάκια όταν αποφασίζουν να επιτεθούν στην επιφάνεια είναι σαν GT, σαν mini GT. Το έχω ξαναπεί και στο παρελθόν, τρελαίνομαι πραγματικά. Σκοπός είναι να αγαπάμε το ψάρεμα ανεξάρτητα το μέγεθος του ψαριού, παιδιά. Μην είμαστε κολλημένοι με το μεγάλο ψάρι. Πρέπει να αγαπάμε τη θάλασσα και το ψάρεμα και το κάθε ψάρι ξεχωριστά για τα δικά του πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα, γιατί όχι. Τα μελανούρια όταν τα πιάνετε με τα χέρια θέλει προσοχή. Είναι πάρα πολύ δυνατά. Είναι πολύ δυνατά και έχουν και λέπια που φεύγουν σχετικά εύκολα, οπότε μόλις χτυπηθούν μπορεί να σας φύγουν από το χέρι όσο δυνατά και να τα κρατάτε και είτε να σας τρυπήσουν με τα αγκάθια τους, είτε να σας κεράσουν καμιά σαλαγιά από αυτές που κρέμονται ακόμα στο στόμα. Προσοχή! Προσοχή! Τα μελανούρια τα παίζουμε σχετικά αμυντικά. Καρφώνουμε, αλλά δεν έχουμε τσίτα φρένα γιατί μπορεί να σκιστούν ή μπορεί και να μας κόψουν. Χαλαρά. Δεν υπάρχει λόγος για τρομπαρίσματα και ιστορίες. Αμυντικά. Όμως δεν τα αφήνουμε να χτυπιούνται και μία ώρα μέσα στο νερό, γιατί όσο περισσότερο μένει το μελανούρι μέσα στο νερό και παλεύει, τόσο καλύτερα καταλαβαίνουν τα υπόλοιπα τι συμβαίνει και δεν ξανατσιμπάνε.
Γι' αυτό και όπως είπα πριν, δεν προτιμάμε να είμαστε σε ένα σημείο και να βαράμε συνέχεια. Όχι. Κινούμαστε αργά-αργά με το σκάφος και κάνουμε βολές. Είτε αρόδο, είτε με τη βοήθεια της ηλεκτρικής μηχανής. Και αν παίρνουμε ψάρια, δεν σταματάμε να ρίξουμε πολλές. Άμα δούμε ότι το κοπάδι είναι μεγάλο, ναι, μπορείς να σταματήσεις να κάνεις 1-2 βολές, αλλά θα συνεχίσεις. Μη μείνεις εκεί πέρα και βαράς συνέχεια, τα πονηρεύεις. Και την επόμενη φορά που θα πας, να είσαι σίγουρος ότι δεν πρόκειται να τσιμπήσουν. Είναι πανέξυπνα και μαθαίνουν γρήγορα. Σήμερα πιάστηκα προετοιμαστός γιατί ουσιαστικά δεν ήρθα για αυτό το ψάρεμα, ήρθα για δοκιμές. Έτυχε να έχω αυτό το ποπεράκι, είχα και το light game και ορίστε τι έγινε. Είμαι με παράμαλο 0.17 με νήμα P06 και πραγματικά μαζί μου δεν είχα, αν μου κοβότανε δεν είχα κάτι άλλο, δηλαδή το πήρα το καλάμι όπως είναι. Και είναι και μεταχειρισμένο το παράμαλο, ντροπή μου. Αλλά αυτό είχα, αυτό ψάρεψα και όπως είδαμε δεν είχαμε και θέμα. Κάθε βολή ψάρι. Κάθε βολή ψάρι. Ωραία, τι γίνεται. Δείτε εδώ η συμμορία από κάτω, συμμορία. Σταματάω γιατί δεν υπάρχει λόγος, παιδιά, δεν υπάρχει άλλος λόγος. Πάρα πολλά. Είναι ήδη υπεραρκετά για μένα και για κακώς και για τους γείτονες. Αλλά ευχαριστήθηκα ψάρεμα. Ήταν ευκαιρία να δοκιμάσω και ένα από τα καλάμια που θα έρθουν του χρόνου. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Θα δούμε πολλά. Σήμερα λοιπόν είδαμε πώς συμπεριφέρονται με ήρεμες συνθήκες. Θα ξαναβγούμε γιατί αυτό το ψάρεμα τρελαίνομαι και για το μελανούρι σαν φαγητό, ειδικά ψητό στη Σχάρα, αλλά τρελαίνομαι και για αυτό το ψάρεμα. Θα ξαναβγούμε, ειδικά του χρόνου έρχονται πολλά τεχνητά που θα μας εξυπηρετήσουν πάρα πολύ στο ψάρεμά μας. Όμως σήμερα βγήκαμε για ψάρεμα αφρού με ήρεμες συνθήκες, με ποπεράκια. Θα ξαναβγώ με λίγο πιο έντονες συνθήκες να δείτε διαφορά στις επιθέσεις. Θα μου πείτε πόσο μεγάλη διαφορά αφού ήδη σήμερα έγινε πανικός. Θα δείτε. Σημειώνω ότι σήμερα είναι η Πανσέλινος. Είναι λογικό τα ψάρια να είναι αρκετά ενεργά. Εντάξει. Σήμερα είναι η Πανσέλινος, 2 μέρες πριν και 2 μέρες μετά θα τρώνε θαυμάσια, μετά θα κόψουν λίγο, δεν θα είναι τόσο ενεργά. Όμως, αν έχει έντονες καιρικές συνθήκες, δεν τα νοιάζει ούτε φεγγάρι ούτε τίποτα. Θα φάνε, θέλουν, δεν θέλουν. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου. Σας αγαπώ όλους. Θα τα λέμε πιο συχνά. Φέτος θα κάνω light game με ό,τι υπάρχει ήδη στον κατάλογο της Westin. Δεν μπορώ να δείξω αυτά που θα εμφανιστούν του χρόνου, αλλά είναι αρκετά και να είστε σίγουροι θα μείνετε υπερ ικανοποιημένοι. Εντάξει, αν θέλετε να με υποστηρίξετε παραπάνω, τα memberships είναι ενεργά στο κανάλι μου. Εκεί πέρα θα βρείτε πολλούς τόπους ψαρέματος, κάποια μυστικά και κάποια βίντεο μόνο για memberships. Νομίζω αξίζει τον κόπο, αλλά και να μην θέλετε να ακολουθήσετε, πάλι το ίδιο σας αγαπάω, μια παρέα είμαστε, να είστε γεροί και δυνατοί. Πάμε δυνατά, καλό καλοκαίρι, καλά μπανάκια και προσοχή στον ήλιο. Δεν είναι ο ήλιος που ήταν κάποτε, παιδιά. Καλή συνέχεια.